днес за състава на домакинството за Галатасарай. В защита. Τέταρτη χωρίς ευκαιρία. Ο δεύτερος στη σειρά. Στη γραμμή είναι εξαιρετική η συνεργασία. Ο Νιεκούρου με τα γκολ των Ομουρ και Σόρλοτ στο 100. Μπελαντά, καταπληκτική πάσα, τη διάβασε γρήγορα, καταπληκτική πάσα. Γέτλιν. Τι ήταν αυτό? Και καλύτερο να ήταν. Ο Αμερικανός είναι εκτεθειμένος, συνεπώς. Μπίτιγκεν δεν έβλεπε τη φάση στην οποία έγινε φάουλ. Το γυρίζει ο Μπαμπακάρ. Ο Καράτσα το σουτ δοκάρι. Η ευκαιρία του Τσάν. 6 από δεξιά, η ίδια ιστορία. Μουμπάνς περιμένει Μπάμπελ, η σέντρα για ένας εναντίον ενός με το Μαρκάο. Ο Μπαμπακάρ 1-0. Καταπληκτική προσπάθεια, άμυνα η Γαλατά δεν έχει και ο Σενεγαλέζος βάζει δύσκολα στην ομάδα του Φατίχ Τερίμ. 0-1 η Αλάνια στο ημίωρο. Ο Γέντλιν πάτησε περιοχή, γυρίζει, ευκαιρία χαμένη, πρώτη του Μουσταφά. Γύρισε ωραία το αριστερό σούτ εκτός εστίας. Ο Νιεκούρου από το λάθος του Κουτλού κάλυψε ο Κόκερ, διαμαρτυρία του Μουσταφά. Αυτός είναι ο Αιγύπτιος. Παίζει στην κορυφή της επίθεσης. Φωτογραφία από την μέχρι το καλοκαίρι του 20. Ατάνα. Η έκρηξη του Φατίχ Τερίμ. Αμέσως το σουτ στα δίχτυα. 0-2. Ο Τσακτάς Ατάν πανηγυρίζει. Και ο Τερίμ απορεί με αυτά που βλέπει στην κόντρα. Τη ζημιά την κάνει ο Σαλίχ Ουτσάν. Ο Καράτσα, έξυπνη πάσα, πέναλτι. Βέβαια, πέναλτι. Όχι, λέει ο Νιεκούρου, το έκανε ο Μαρκάο στον Μπίνγκολ. Μπαμπακάρ 3-0, σωστά έπεσε ο Μουσλέρα. Δεν έδιωξε όμως. 0-3. Δεύτερο γκολ του Μπαμπακάρ. Τσακτά Σατάνα. Μοσταφά. Θέλει κόρνερ, έχει κοντράρει μπαλά. Οι κόντρες, Μπελαντά, Μοσταφά, δοκάρι! Δεύτερο στο παιχνίδι, στο 64. Είναι κενή η εστία, ούτε τώρα μπήκε η μπάλα, ο Μοσταφά πλασάρει 3-1. Εδώ έγινε διπλό λάθος, ο Μοσταφά μειώνει. Κακός υπολογισμός του Μαραφώνα στο 83, το γκολ του Αιγύπτιου. Ένα γκολ δώρο της άμυνας της Αλάνια. Πάλι με Μπίνγκολ, πήγε στη γωνία και έβγαλε τη σέντρα. Η κεφαλιά, μπλοκάρει στον Μοσταφά ο Μαραφώνα. Δεν θέλει και πολύ να μπει φωτιά στο μάτς. Εδώ ο Αιγύπτιος ψάχνει στο 85, δεύτερο γκολ. Κεφαλιά πάει στην εστία. Η Γαλατά κάνει ένα... Κι άλλη σέντρα. Η κεφαλιά δοκάρι. Και το σουτ στα δίχτυα. 3-2 στο 94. Ζέτσον Φερνάντες. Έχει ελπίδες η Γαλατά και θα τις εξαντλήσει στο 1,5 λεπτό. Φωνάζει ο Τερίμ. Στο 94 2-3.